Καλημέρα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον ΨΑΤ και την Art Αθήνα που μας έδωσε το βήμα για να κάνουμε αυτή την παρουσίαση. Θα σας μιλήσω, δεν θα έχουμε πολύ χρόνο, θα προσπαθήσω να είμαι συνοπτική. Το πιο ενδιαφέρον είναι λίγο να σας μπάσω στο κλίμα και στην εξέλιξη της ιστορίας της Βιενάλε της Θεσσαλονίκης και λίγο περισσότερο να μιλήσουμε για τη φετινή τέταρτη οργάνωση. Η Βιενάλε της Θεσσαλονίκης έχει ξεκινήσει το 2007 και μετράει κατά συνέπεια ήδη 3 διοργανώσεις. Οι 2 πρώτες διοργανώσεις, το 7 και το 9, ήταν βασισμένες ή εμπνευσμένες, για να το πω καλύτερα, από τη θεωρία, η πρώτη, της ετεροτοπίας του Μισελ Φουκώ και η δεύτερη από την θεωρητική άποψη του Άγγλου Τέρι Ίγκλετον για το τέλος της θεωρίας και την μετά τη θεωρία, δηλαδή για το πέρασμα από τη θεωρία στην πράξη. Οι 2 αυτές πρώτες Βιενάλε είχαν το εξής κοινό. Καλεσμένους για το κεντρικό της πρόγραμμα, ή μάλλον δουλέψανε για το κεντρικό πρόγραμμα της Βιενάλε, γιατί ήταν λιγότερο σημαντικό το πρόγραμμα των παράλληλων εκδηλώσεων και θα σας εξηγήσω γιατί. 3 επιμελητές. Την πρώτη χρονιά ήταν η Κατρίν Νταβίδ και ο Έρικ Λούτστρομ απ' έξω, εκτός Ελλάδος, και η Μαρία Τσαντσάνογλου από την Ελλάδα και Διευθύντρια του Κρατικού Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης. Τη δεύτερη χρονιά η Σίλβα Μπίση από το Κέντρο Σύγχρονης Τέχνης του Λάγκος και η Γκαμπριέλα Σαλγκάδο, υπεύθυνη για το πρόγραμμα των εκδηλώσεων στη Date Modern από την Αργεντινή. Ήταν η δεύτερη επιμελήτρια και η τρίτη από ελληνικής πλευράς ήταν η Σιραγώ Τσιάρα, Διευθύντρια του Κέντρου Σύγχρονης Τέχνης που ανήκει στο Κρατικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης. Η τρίτη χρονιά, από την τρίτη χρονιά τα πράγματα αρχίζουν και αλλάζουν κάπως. Νομίζω ότι έχει ιδιαίτερη σημασία να σας μιλήσω γι' αυτό, διότι εάν λάβουμε υπόψη μας τη σημερινή πραγματικότητα, και όταν λέω τη σημερινή πραγματικότητα δεν εννοώ μόνο την καλλιτεχνική, αλλά κυρίως την οικονομική, αντιλαμβάνεστε ότι θα ήταν σχεδόν αδύνατον να δημιουργηθεί και να συνεχίσει μια Βιενάλε με τόσο φιλόδοξο σκοπό και πρόγραμμα. Ευτυχώς λοιπόν το 2010 καταφέραμε και αποκτήσαμε την συνδρομή μέσα από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Μακεδονία Θράκη 2007-2013 και εξασφαλίσαμε τη χρηματοδότηση, συγχρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την Ελλάδα των 3 Βιενάλε, δηλαδή 2009, 2011, 2013 και 2015. Αναφέρομαι σε αυτό το γεγονός γιατί, όπως αντιλαμβάνεστε, έχουμε έτσι την ελπίδα, σχεδόν τη βεβαιότητα, ότι και η Βιενάλε του 2015 θα συνεχίσει και πλέον αρχίζουμε και ψάχνουμε για από το 2017 και μετά. Αυτά όσο αφορά την πρακτική πλευρά. Όσον αφορά τώρα την θεωρητική πλευρά, και εκεί υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο θέμα και μια σημαντική αλλαγή, η οποία έχει να κάνει κυρίως με τη στόχευση. Οι 2 προηγούμενες, η πρώτη και η δεύτερη Βιενάλε, ασχολήθηκαν με τα 2 σημαντικά αυτά θέματα, της ετεροτοπίας και της πράξης, και μάλιστα πράξης σε αβέβαιους καιρούς, αυτός ήταν ολόκληρος τίτλος, ο οποίος πραγματικά σκιαγραφούσε την κατάσταση τότε, το 2009. Το 2011 η αβεβαιότητα έγινε
απόλυτη βεβαιότητα, όπως καταλαβαίνετε, και έπαψε να είναι κάτι που ίσως θα συνέβαινε και είμαστε απολύτως εντός αυτού της περίοδου. Σκεφτήκαμε λοιπόν ότι επειδή είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε τι γίνεται στις άλλες χώρες και στις άλλες περιοχές του πλανήτη, διότι η τέχνη δεν έχει σύνορα και δεν θα μπούμε τώρα να εξηγήσουμε γιατί. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει ένα ζήτημα με εμάς τους Έλληνες, τουλάχιστον έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ, που έχει να κάνει λίγο με την ταυτότητά μας. Ποιοι είμαστε και γιατί είμαστε όπως είμαστε. Πόσο είμαστε στο περιθώριο, γιατί είμαστε στο περιθώριο αν είμαστε, ενώ στην καλλιτεχνική και εικαστική σκηνή, και ποιες είναι οι ιδιαιτερότητές μας. Και πού ανήκουμε τελικά, αυτό το φοβερό ερώτημα το οποίο δεν απαντάτε ποτέ. Ακριβώς για αυτούς όλους τους λόγους η έννοια της ταυτότητας έχει μια μεγάλη σημασία. Σκεφτήκαμε λοιπόν, και έτσι κατετέθη η πρόταση και με αυτόν τον τρόπο εγκρίθηκε μέχρι και το 2015, να ασχοληθούμε με τα δικά μας πράγματα, αυτά που είναι πιο κοντά σε μας. Και τι είναι αυτό? Είναι η σχέση μας με τη Μεσόγειο. Γιατί ανεξάρτητα αν ανήκουμε στη Δύση ή στην Ανατολή, ανεξάρτητα αν είμαστε στο πέρασμα, έχουμε οπωσδήποτε μια κατοχυρωμένη παλαιόθεν σχέση με τη Μεσόγειο, με ιδιαίτερες ριζικές, ρηξικέλευθες παρουσίες, μεταλλαγές, αλλαγές κτλ. Σε όλους τους τομείς, από τον πολιτισμικό οπωσδήποτε, αλλά και τον κοινωνικό, τον πολεμικό, τον εμπορικό, και επιτέλους μπορεί να προχώρησαν κάπως η σχέση μας με τη δυτική πλευρά της Ευρώπης, αλλά αντίθετα η σχέση μας με την ανατολική και την νότια ατώνησε για πάρα πολλά χρόνια. Με αυτό λοιπόν το σκεπτικό, να τοποθετηθούμε σε μια περιοχή γεωγραφική ευρύτερη και διευρυμένη, γιατί προφανώς δεν αναφέρομαι όταν λέω στη Μεσόγειο, αμιγώς στη Μεσόγειο, διότι η Μεσόγειος εκτός από χώρος είναι και ιδέα, έτσι, και είναι και πολιτισμός και έχει περάσει παντού. Με αφορμή λοιπόν και με θέμα τις αναφορές σε αυτόν τον πολιτισμό, με όλες του τις εκφάνσεις αρχίσαμε να δουλεύουμε πάνω στο θέμα της Μεσογείου. Και βάλαμε ως τίτλο γενικό και των τριών εκδηλώσεων, των οργανώσεων δηλαδή της Τρίτης, Τέταρτης και Πέμπτης Biennale, τον τίτλο Old Intersections Make It New. Παλιές διασταυρώσεις να ανανεωθούν. Καταλαβαίνετε ότι το πρώτο δεν χρειάζεται σχολιασμό, νομίζω ότι το είπαμε πριν. Το δεύτερο είναι από ένα ποίημα του Ezra Pound και μας άρεσε πολύ σαν επιταγή, σαν πρόσταγμα, και γι' αυτό συμπληρώθηκε με αυτό το περίεργο στα ελληνικά, μισό αγγλικό, μισό ελληνικό. Αλλά εκφράζει και την πραγματικότητά μας τη σημερινή. Καλώς ή κακώς, οι συγκυρίες στη Μεσόγειο από το 2011 και μετά έκαναν το θέμα μας ακόμη πιο επίκαιρο, διότι πραγματικά η ούτως ή άλλως ενδιαφέρουσα αυτή η περιοχή πήρε φωτιά. Και βέβαια στο χώρο της τέχνης άρχισαν να αλλάζουν πάρα πολύ τα πράγματα. Ήδη εδώ και μια δεκαετία, όπως ξέρουμε όλοι, είχαν ξεκινήσει σημαντικές αλλαγές στη Μέση Ανατολή και πιο βαθιά, αλλά άρχισε να αλλάζει πια και εντελώς το τοπίο στην Αίγυπτο. Με το φίλο μου, τον Αχιλλέα τον Κεντώνη, που είναι εδώ, πριν από λίγα χρόνια, το 2008, είχαμε πάει στην Αίγυπτο και κάναμε στο πλαίσιο ενός ευρωπαϊκού προγράμματος, μία καταγραφή, μία πλατφόρμα για το τι συνέβαινε στην Αίγυπτο τότε στο χώρο της σύγχρονης τέχνης, που ήδη συνέβαινε κάτι, αλλά ήταν πραγματικά στα σπάργανα. Από το 2008 στο 2012, μέσα σε αυτά τα 4 χρόνια, που συνέβησαν όλα αυτά που συνέβησαν, το τοπίο είναι τελείως διαφορετικό. Είναι μια άλλη χώρα με άλλες
με άλλους καλλιτέχνες που κινούνται έτσι και με άλλους οργανισμούς ξένους πλέον. Το λέω απλώς αυτό σαν παράδειγμα και όχι μόνο Αιγυπτιακούς. Πέρα λοιπόν από το ζήτημα της στόχευσης της Biennale και του ψαξίματος αυτής της ταυτότητας, της μεσογειακής ταυτότητας, η οποία βεβαίως είναι και ένα τεράστιο πεδίο έρευνας, όχι μόνο εικαστικής, διότι δεν μπορούμε να βλέπουμε την τέχνη μόνο, μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα γυαλιά μας για τα εικαστικά, αλλά τα εικαστικά δεν είναι μανιτάρι, έχουν άμεση σχέση με όλες τα άλλα πράγματα, το χορό, την λογοτεχνία, την ποίηση και φυσικά την πραγματικότητα, την καθημερινή. Πέρα λοιπόν όμως από αυτά, το όνομα και η οργάνωση, η Biennale Σύγχρονης Τέχνης της Θεσσαλονίκης φέρει το όνομα Θεσσαλονίκη στον τίτλο. Και αυτό είναι το άλλο πόδι και η άλλη επιθυμία να σκάψουμε και να βρούμε την ταυτότητα της πόλης. Για το λόγο αυτό, παρόλο που και στις δύο προηγούμενες διοργανώσεις, την πρώτη και τη δεύτερη, χρησιμοποιήθηκαν μνημεία της πόλης, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν επαρκούν οι χώροι που έχουμε στο Κρατικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, και χώροι τους οποίους νοικιάσαμε, στην τρίτη Biennale, πράγμα που θα συνεχιστεί και στην τέταρτη και εύχομαι και στην πέμπτη, προσπαθήσαμε να υποχρεώσουμε το κοινό να επισκεφθεί και άλλα μέρη μέσα στην πόλη της Θεσσαλονίκης που δεν σχετίζονται σε καμία περίπτωση με τη σύγχρονη τέχνη. Επειδή πιστεύουμε ότι η τέχνη είναι ένα πράγμα και είναι μια συνέχεια, με μια συνεχή ροή, είναι αυτονόητο για μας ότι δεν μπορείς να μπαίνεις σε μια αποθήκη στο λιμάνι, στη Μονή Λαζαριστών ή στο Μακεδονικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, να βλέπεις μια έκθεση και να φεύγεις. Δεν γίνεται αυτό. Και αν δεν το καταλαβαίνει ακόμη ίσως το κοινό της πόλης, που το κοινό της πόλης είναι ιδιαιτέρως καλλιεργημένο τα τελευταία χρόνια, γιατί συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα, και οι επισκέπτες του όλοι, το φροντίζουμε εμείς. Άλλωστε η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη η οποία φέρει στην επιφάνειά της ουσιαστικά τη διαστρωμάτωση του πολιτισμού της. Περπατάς στον δρόμο και σκοντάφτεις επάνω και να μην θέλεις να το δεις, το βλέπεις. Βλέπεις τη σχέση από την αρχαιότητα, από δεν συζητάμε για τα βυζαντινά χρόνια, για τα οθωμανικά χρόνια, για τη νεότερη ιστορία αυτής της πόλης και για τη σύγχρονη ιστορία αυτής της πόλης. Ταυτόχρονα, το 2011 ψηφίστηκε, υπεγράφει μάλλον, ένα πρωτόκολλο συνεργασίας των 5 μουσείων, των 5 κύριων μουσείων της πόλης. Ονομάζεται «Κίνηση των 5 μη» και έτσι η τρίτη Biennale θελήσαμε να γίνει σε συνδιοργάνωση με την κίνηση των 5 μη. Φέτος δεν είναι έτσι, αλλά το θέλαμε περισσότερο, γίνεται σε συνεργασία αλλά όχι σε συνδιοργάνωση, για να τιμήσουμε και για να συσφίξουμε περαιτέρω τις σχέσεις που ούτως ή άλλως είχαμε με όλα τα μουσεία και ειδικότερα με το Μακεδονικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, που έχει συναφές αντικείμενο. Έτσι λοιπόν, εκτός από τους χώρους των μουσείων, δόθηκε η δυνατότητα, οι οποίοι, χρησιμοποιούνται για να μπαίνουν και κάποια έργα σύγχρονα σε διάλογο με τα παλιά κατά τη διάρκεια της Biennale, δόθηκε και η δυνατότητα, και αυτό συνεχίζεται και φέτος, χρηματοδότησης των άλλων 5 μουσείων, πέρα από το κεντρικό πρόγραμμα της Biennale, για να φτιάξουν τη δική τους πρόταση, στην οποία εμείς δεν συμμετέχουμε, ενώ ως κρατικός αδιοργανωτής. Ο καθένας επιλέγει την πρότασή του, την υποβάλλει. Είναι ένα μεγάλο σύστημα τώρα το ζήτημα των πολύ καλοδεχούμενων προγραμμάτων ευρωπαϊκών. Είναι ένα θέμα, και το πώς αυτά μπορούν να προχωρήσουν και τι γραφειοκρατία και διαδικασία έχουν είναι ένα άλλο πολύ υπονεμένο ζήτημα, αλλά τέλος πάντων προχωράμε και γίνονται. Αυτά λοιπόν τα λίγα για να καταλάβετε το θέμα της Biennale, και
για να μπορέσω και εγώ να σας δείξω λίγο. Αυτές λοιπόν είναι οι 4 διοργανώσεις. Βλέπετε τους λογότυπους και τους τίτλους, τους επιμέρους των 3 προηγούμενων. Η 4η Biennale θα ξεκινήσει λοιπόν φέτος στις 18 Σεπτεμβρίου του 2013 και θα διαρκέσει για ευνόητους λόγους μέχρι και τις 31 Ιανουαρίου του 2014. Αυτό γίνεται προφανώς για λόγους και οικονομικούς και προγραμματικούς του μουσείου, διότι δεν υπάρχουν πολλές δυνατότητες, αλλά γίνεται κυρίως διότι είναι τόσο μεγάλο το πρόγραμμα, για το οποίο θα σας μιλήσω τώρα, που πραγματικά διαπιστώσαμε ότι κάναμε λάθος στην προηγούμενη διοργάνωση, που λίγο πολύ ξεκίνησαν όλα μαζί. Ο κόσμος δεν μπορούσε να τα παρακολουθήσει και πολλές φορές έφευγε αφήνοντας κάποιες σημαντικές εκθέσεις απ' έξω. Πέρα λοιπόν από την οργάνωση και αυτά είναι κάποιες φωτογραφίες. Βλέπετε από την πρώτη Biennale, ήδη στην πάνω φωτογραφία είναι η άποψη από την αποθήκη Γάμα. Όπως ξέρετε, στη Θεσσαλονίκη υπάρχει στο λιμάνι η αποβάθρα, που δεν λέγεται αποβάθρα, που είναι ο Γιάννης να μου το διορθώσει. Πώς λέγεται, Γιάννη? Α, καλά. Δεν λέγεται αποβάθρα, λέγεται αλλιώς τέλος πάντων. Είναι αυτή η οποία έχει δοθεί καθαρά σε χρήση για πολιτιστικά δρόμενα και στην οποία βρίσκονται το Μουσείο Κινηματογράφου, το Μουσείο Φωτογραφίας, το Κέντρο Σύγχρονης Τέχνης κτλ. Προβλήτα. Ευχαριστώ. Βλέπετε λοιπόν και την αξιοποίηση ενός χώρου μνημιακού Οθωμανικού στο κέντρο, στα Λουλουδάδικα, και την επέκταση των σχεδίων και των έργων μέσα σε άλλα μουσεία. Στην πάνω φωτογραφία είναι το έθριο του Μουσείου Βυζαντινού Πολιτισμού και στην κάτω φωτογραφία είναι το Αλατζάι Μαρέτ. Βλέπετε μια performance και ένα έργο που έμεινε στη Θεσσαλονίκη μετά την πρώτη Biennale και βρίσκεται μπροστά στο χώρο της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης. Η δεύτερη Biennale, έχουμε εδώ μερικές απόψεις. Στον κάτω χώρο πάλι βλέπετε αξιοποίηση άλλου χώρου σημαντικού που είναι τα Λουτρά ο Παράδεισος, ένα εξαιρετικό μνημείο, παλιά τουρκικά οθωμανικά λουτρά, και εκεί είχε γίνει μια ατομική έκθεση της Κιμ Σούτζα, η οποία φέτος εκπροσωπεί και στην Biennale της Βενετίας στην Κορέα. Αντίστοιχες απόψεις. Τώρα έχουμε περάσει στην τρίτη Biennale. Η τρίτη Biennale κράτησε το σύστημα των 2 πρώτων διοργανώσεων με 3 επιμελητές. Αυτό άλλαξε μόνο για φέτος, πρώτη φορά φέτος. Οι επιμελητές της τρίτης Biennale ήταν ο Πάολο Κολόμπο, η Μαχίτα Ελμπάχα Ουριέτα και η Μαρίνα Φωκίδη από ελληνικής πλευράς. Εδώ έχετε μια άποψη των εγγενείων. Αξιοποιήθηκαν στο έπακρο στην τρίτη Biennale τα μνημεία της πόλης, όλων των εποχών, ακριβώς για να περάσει μέσα στους επισκέπτες η ιστορία ίδια της Θεσσαλονίκης. Βλέπετε τη Βίλα Μπιάνκα, βλέπετε το μακεδονικό, νομίζω, μουσείο εγκατάσταση, παράλληλες εκδηλώσεις, και περνάω στο πρόγραμμα της επόμενης Biennale. Η τέταρτη λοιπόν Biennale έχει κάπως διαφοροποιηθεί. Έχει ένα κεντρικό πρόγραμμα και όχι κεντρικό και παράλληλο πρόγραμμα όπως πέρσι, και το κεντρικό της πρόγραμμα συνίσταται στην έκθεση την κεντρική, της οποίας επιμελήτρια
είναι για το 2013 η κυρία Αντελίνα Φον Φιούρστεμπεργκ, η οποία έχει ασχοληθεί πολλά χρόνια με τη Μεσόγειο. Θα ήθελε να είναι σήμερα εδώ, δεν μπορεί να είναι γιατί έχει μια ομιλία στη Ρώμη. Είναι ιδρύτρια της μη κερδοσκοπικής οργάνωσης Art of the World, παραγωγός ταινιών και βεβαίως επιμελήτρια εκθέσεων. Έχει ήδη μια προεργασία και παρουσία στην Ελλάδα, γιατί έχει πολλές φορές δουλέψει με Έλληνες καλλιτέχνες. Και βεβαίως στα θετικά της Biennale 4, την οποία ακόμη δεν είδαμε, θα θεωρήσουμε ότι μετά από συζήτηση μαζί μας, αλλά νομίζω θα το έκανε ανεξάρτητα από αυτό, η συμμετοχή ελληνική είναι ιδιαίτερα αυξημένη και έχουμε γύρω στους 15 Έλληνες καλλιτέχνες και από αυτούς ένα ποσοστό πλέον από τη Θεσσαλονίκη, διότι είναι σημαντικό και η Θεσσαλονίκη και οι καλλιτέχνες της Θεσσαλονίκης. Στη Θεσσαλονίκη, άλλωστε, αυτή τη στιγμή, πέρα από την Καλών Τεχνών της Θεσσαλονίκης, υπάρχει δίπλα της και η Καλών Τεχνών της Φλόρινας και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε να επεμβαίνουμε και να δουλεύουμε μαζί, έτσι, με τους νεότερους καλλιτέχνες και τους φοιτητές. Ο τίτλος, λοιπόν, της κεντρικής έκθεσης είναι «Παντού αλλά τώρα». Είναι ο τίτλος που επέλεξε η Αντελίνα Φον Φιούρστεμπεργκ. Θα κάνω θα γυρίσω μόνο πίσω για να κλείσουμε με την 3. Απλά θέλω να σας πω ότι στο πλαίσιο αυτής της οργάνωσης και φέτος, όπως και πέρσι, γίνονται πάρα πολύ σημαντικά άλλα γεγονότα, όπως ένα workshop νέων καλλιτεχνών, όπως το Festival Performance, που είναι η 3η χρονιά που γίνεται, όπως ένα σημαντικό συνέδριο και πάρα πολλά άλλα event παράλληλα. Η φωτογραφία που βλέπουμε, για να μην μπλέξουμε τις δύο Biennale, είναι από την παρουσία της Ορλάν, που βλέπετε στη φωτογραφία, η οποία ήταν η guest artist για το Festival Performance πρόπερση, και μία εικόνα από την ομιλία που έκανε, και στην πάνω φωτογραφία είναι μία μικρή έκθεση με μοντέλα από του Γιάν Φάμπρ που έγινε στο Μέγαρο Μουσικής στο Καινούριο. Μπαίνουμε λοιπόν στην Θεσσαλονίκη, την 4η Biennale Σύγχρονης Τέχνης. Ξαναλέω ότι το θέμα της κεντρικής έκθεσης είναι «Παντού αλλά τώρα», και για να μην μεταφράζω εγώ, προτιμώ να σας διαβάσω το ίδιο το απόσπασμα της Αντελίνα Φον Φιούρστεμπεργκ. Η ίδια λοιπόν σχολιάζει τον τίτλο και συνδέει στενά το ζήτημα του χώρου, το παντού, και του πνεύματος του τόπου, του Genius Loci, των διάφορων περιοχών της Μεσογείου, με το ζήτημα του χρόνου, στο τώρα, της δημιουργίας στο σύγχρονο μας κόσμο. Για την ακρίβεια, πρόκειται για το «Εδώ και τώρα» του Ernst Jünger, που στο Τρίτιο Βρέμπελ περιγράφει τον επαναστάτη ως έναν ανεξάρτητο και ελεύθερο άνθρωπο, έναν άνθρωπο της δράσης, παρόμοιας ιδιασυγκρασίας με αυτήν του καλλιτέχνη. Το «Παντού αλλά τώρα» διευρύνει επίσης την έννοια του «εδώ», χώρος, και του «τώρα», προσδίδοντάς της ένα πιο εκτεταμένο νόημα, ένα όραμα που εμένει στα ιδεώδη του υπαρξισμού και αναγνωρίζει την ευθραυστότητα της φύσης του ανθρώπου, το «εδωνά είναι», being there, το Dasein του Heidegger, και επιπλέον μπορούμε να αντιληφθούμε στον τίτλο και το θεμελιώδη χαρακτήρα του Dasein υπό την έννοια του «είναι στον κόσμο», being in the world. Αυτά λοιπόν είναι με πολύ λίγα λόγια η αιτιολογία της επιλογής του τίτλου από την επιμελήτρια του κεντρικού προγράμματος. Θα συμμετέχουν περίπου 50 καλλιτέχνες από 25 χώρες, οι οποίοι σε μεγάλο ποσοστό θα είναι παρόντες στην Biennale της Θεσσαλονίκης. Σχεδόν το 90% θα είναι παρόν. Οι χώρες είναι πάρα πολλές, από την Αίγυπτο και τη Ρουμανία μέχρι το Ιράν, την Κούβα, όλο το Μεσογειακό Νότο, τη Ρωσία και φυσικά την Ελλάδα, που το είπαμε.
πολλά από τα έργα των καλλιτεχνών θα γίνουν επιτόπου και οι χώροι της κεντρικής έκθεσης, και εκεί μπαίνουμε σε ένα άλλο διαφορετικό, ένα καινούριο πράγμα για την Biennale της Θεσσαλονίκης, θα είναι το Αλατζάι Μαρέτ πάλι, το Γενή Τζαμί από τα μνημεία και το περίπτερο 6 της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Είναι ένας χώρος που δεν έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ για έκθεση σύγχρονης τέχνης, μεγάλος, και πρώτη φορά που δίνεται στην Biennale. Για μας είναι ιδιαίτερα σημαντικός, γιατί όπως ξέρετε το Κρατικό Μουσείο είναι διασπασμένο και ασφικτιά στη Μονή Λαζαριστών λόγω χώρου, οπότε μας επιτρέπει με αυτόν τον τρόπο να δώσουμε όλο το περίπτερο 6 στην σύγχρονη τέχνη και να κρατήσουμε τη Μονή Λαζαριστών για τα 100 χρόνια που γιορτάζουμε φέτος από τη γέννηση του Γιώργου Κωστάκη, του σημαντικότατου αυτού συλλέκτη, και έτσι στη Μονή Λαζαριστών και στους 3 ορόφους θα είναι εκτεθειμένη η συλλογή του, ένα μεγάλο μέρος της συλλογής, γιατί είναι αδύνατο να εκτεθεί, δεν χωράει ολόκληρη, αλλά θα είναι ίσως η πληρέστερη παρουσίαση της συλλογής στη Θεσσαλονίκη. Είναι λοιπόν και για μας σημαντικό, διότι ο κόσμος που θα έρθει για την Biennale θα μπορέσει να δει επιτέλους ένα τμήμα αυτής της συλλογής που από μόνο του θα έπρεπε να αποτελούσε πόλο έλξης και έρευνας στην Ελλάδα για τη σημαντική αυτή περίοδο, η οποία, όπως ξέρετε, και αυτή την τελευταία 20 ετία γνωρίζει μια πολύ μεγάλη εκτίμηση και φαίνονται σαφώς οι επιδράσεις της στη σύγχρονη τέχνη. Το υπόλοιπο κεντρικό πρόγραμμα είναι η έκθεση «Μεσογειακά Παλίμψιστα, 3 ενίγματα φθοράς και αυθαρσίας». Γίνεται από μια επιμελητική ομάδα στο Αρχαιολογικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης. Η έκθεση θα φέρνει σε διάλογο 2 πολιτισμικά παράγωγα, 2 διαφορετικών περιόδων έργα. Πρόκειται για τον μοναδικό πάπυρο, το αρχαιότερο κείμενο στη Μεσόγειο που έχει βρεθεί. Είναι στα ελληνικά και είναι ο πάπυρος του Δερβενίου. Φυλάσσεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης, πολύ λίγοι γνωρίζουν γι' αυτό. Και ο Δημήτρης Ξόνογλου, καλλιτέχνης από τη Θεσσαλονίκη που διδάσκει στην αρχιτεκτονική, θα κάνει 2 εγκαταστάσεις. Άρα λοιπόν έχουμε το διάλογο πάλι της αρχαίας και της σύγχρονης τέχνης στο εσωτερικό αίθριο του Αρχαιολογικού Μουσείου. Στο Μουσείο Βυζαντινού Πολιτισμού θα λάβει χώρα η έκθεση «Ο Άγιος Μάμας, τη θρησκευτική τέχνη, λατρεία Αγίων στη Μεσόγειο». Κάθε μουσείο, όπως σας είπα, διαλέγει τη δική του ένα θέμα συναφές με το αντικείμενό του, το οποίο όμως συνδέεται με τη Μεσόγειο, και ουσιαστικά θα είναι η παρουσίαση χαρακτηριστικών στοιχείων του Αγίου Μάμαντος και της διαδρομής του, γιατί είναι ένας Άγιος ο οποίος περπάτησε από την Ανατολή στη Δύση. Το Κρατικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, σας είπα, ουσιαστικά πρόκειται για την συλλογή Κωστάκη και τα 100 χρόνια από τη γέννηση του συλλέκτη, ενώ παράλληλα στο Κέντρο Σύγχρονης Τέχνης θα γίνει μια έκθεση από τα σύγχρονα αποκτήματά μας, γιατί έχουμε καταφέρει και έχουμε συγκεντρώσει πολλά έργα πλέον σύγχρονης τέχνης, με θέμα τη Μεσόγειο. Το Μακεδονικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης θα κάνει μια έκθεση με προσωρινό τίτλο, ο οποίος μπορεί να αλλάξει, «Σύγχρονη τέχνη και μνήμη των χώρων, διακίνηση ιδεών και δημόσιος λόγος, η Μεσόγειος ως χωροταξικό παράδειγμα». Και ουσιαστικά έχοντας σαν αφετηρία τη Μεσόγειο σαν χώρο δράσης, αλλά και σαν χώρο επιρροών και επιδράσεων, εξαιτίας των μορφολογικών και περιβαλλοντικών χαρακτηριστικών της, θα παρουσιάσει έργα σχετικά με το θέμα Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών. Και τέλος, το Τελόγλιο Ίδρυμα, μιλάω πάντα για τις εκθέσεις των 5 μη,
θα γίνει η έκθεση Βάσο Κατράκη, διάλογος με το λευκό και το μαύρο. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να αναπτύξω περισσότερο. Ουσιαστικά όμως θα αναφερθεί στο θέμα της πολιτικής φόρτισης, το έργο της Κατράκη και των χαρακτηριστικών της σε σχέση με τη Μεσόγειο. Και στην προηγούμενη Biennale και στη φετινή έχουμε φροντίσει και υπάρχει μια Διεθνής Επιτροπή η οποία συμμετέχει συμβουλευτικά. Η φετινή Διεθνή Συμβουλευτική Επιτροπή απαρτίζεται από τους Κατερίνα Γρέγου, Μαρίκε Βαν Χάλ, Γιάν Έρικ Λούτστρομ, Μπεράλ Μάντρα, Τιερί Ολάτ, Τιερί Ρασπάι και Γκαμπριέλα Σαργκάδο. Όπως βλέπετε υπάρχουν ονόματα προηγούμενων επιμελητών, πράγμα που επιδιώκουμε, διότι είναι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν και τα εγγενή προβλήματα οργανωτικά, αλλά γνωρίζουν πια και την πόλη και έχουν και ένα ιδιαίτερο ήδη ενδιαφέρον. Έχετε τους Έλληνες και ξένους καλλιτέχνες του κεντρικού προγράμματος. Όπως βλέπετε είναι όλοι αρκετοί Έλληνες, όπως είπαμε, αλλά και πολλοί καλλιτέχνες με πολύ βαρύ και έντονη αναφορά στη Μεσόγειο και με έργα όπως είναι ο Αντριάν Πάτσι, όπως είναι η Γκάντα Αμέρ, έτσι. Έχουμε λοιπόν, πέρα από την κεντρική έκθεση, το τρίτο φεστιβάλ performance, όπως σας είπα, το οποίο επιμελείται η Ειρήνη Παπακοσταντίνου, είναι επιμελήτρια του Κρατικού Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης για δεύτερη φορά. Το επιμελείται μόνη της. Θα έχουμε κατά πάσα πιθανότητα σαν κεντρικό, σαν guest καλλιτέχνη, το Δημήτρη Αληθινό, με μία μικρή έκθεση και ελπίζω και την ομιλία όπως κάναμε πέρυσι, Δημήτρη. Δεν θα σας πω γιατί ακόμη το πρόγραμμα δεν είναι ολοκληρωμένο των συμμετοχών, οπότε δεν θέλω να δώσω ονόματα που μπορεί να αλλάξουν. Άλλωστε, το φεστιβάλ performance θα ξεκινήσει τον Οκτώβριο του 2013, γιατί όπως σας είπα θα έχουμε ένα κυλιόμενο πρόγραμμα. Εκτός αυτού, έχουμε το Εργαστήριο Νέων Καλλιτεχνών, με επιμελητές πάλι από το Μουσείο την Αρετή Λεοπούλου και το Θοδωρή Μάρκογλου. Θέλω να σας πω ότι ακόμη και στην κεντρική έκθεση που ανέφερα την επιμελήτρια, την κυρία Φον Φιούστεμπεργκ, που επί της ουσίας είναι η επικεφαλής επιμελήτρια, διότι βεβαίως η έκθεση και του κεντρικού προγράμματος γίνεται με τη συνεργασία όλων των επιμελητών του Μουσείου. Το workshop λοιπόν των νέων καλλιτεχνών ελπίζουμε ότι θα γίνει με τη συνεργασία των Σχολών Καλών Τεχνών του Απιθύτα και της Φλόρινας και την αξιοποίηση του φοιτητικού δυναμικού της Σχολής Καλών Τεχνών, καθώς και με τη συνεργασία του Πεδίου Δράσης Κόδρα, που κάνει μια πολύ σημαντική δουλειά τα τελευταία χρόνια. Ελπίζουμε ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε και την παρουσία κάποιων από τους πολύ σημαντικούς καλλιτέχνες που έρχονται για το κεντρικό πρόγραμμα, ώστε να δώσουν μια σειρά μαθημάτων ή να δουλέψουν με τα παιδιά σε εργαστήρια. Ακολούθως συζητάμε μια συνεργασία με το 54ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, με ένα πρόγραμμα που θα δείχνει καλλιτέχνες, Έλληνες και ξένους, που δουλεύουν με την κινηματογραφική γλώσσα ή που παράλληλα έχουν γίνει ντοκιμαντέρ για τη δουλειά τους αρκετά, ώστε να έχουμε μια σειρά προβολών ενδεχομένως στην Ταινιοθήκη, και αυτό θα ανακοινωθεί αργότερα. Προφανώς θα συμπέσει με το φεστιβάλ, άρα μιλάμε για τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου. Και τέλος, ελπίζουμε ότι για να μείνει κάτι στη Θεσσαλονίκη, σε συνεργασία με το Δήμο που ούτως ή άλλως μας υποστηρίζει και συνεργαζόμαστε, θα έχουμε παρεμβάσεις στην πόλη, σε δημόσιους χώρους και έργα τα οποία θα μείνουν και μετά το τέλος της Biennale, με την ελπίδα ότι θα βελτιώσουν την εικόνα της πόλης, η οποία ήδη είναι αρκετά βελτιωμένη. Και θα κλείσουμε με το συμπόσιο. Πιθανότατα, επειδή θέλουμε πολύ να
δουλέψουμε πάνω στο θέμα του αρχείου στη σύγχρονη τέχνη. Πιθανότατα το φετινό συμπόσιο θα έχει αυτό ακριβώς σαν θέμα και θα συνεργαστούμε με την ομάδα Archive Public και ίσως με κάποιες δράσεις μέσω του Διεθνούς Πανεπιστημίου που βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Αυτό χοντρικά θα είναι το πρόγραμμα της 4ης Biennale Σύγχρονης Τέχνης. Προφανώς θα υπάρχουν και μία σειρά άλλων εκδηλώσεων σε παράλληλο πρόγραμμα που θα τελεί υπό την αιγίδα της Biennale και πάντα με τη συνεργασία των πάρα πολύ σημαντικών ξένων ιδρυμάτων που βρίσκονται στην Ελλάδα και που πάρα πολλά χρόνια και ειδικότερα στη Θεσσαλονίκη συνετέλεσαν ώστε να αλλάξει η νοοτροπία και το Γκέτε και το Γαλλικό Ινστιτούτο και το Ιταλικό Ινστιτούτο και τα υπόλοιπα Ινστιτούτα και άλλους φορείς της πόλης πολιτισμικούς. Ελπίζω να σας έδωσα έτσι μια αρκετά σαφή εικόνα. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ και ελπίζω να είστε ξανά εδώ για την 5η Biennale Σύγχρονης Τέχνης σε 2 χρόνια. Ευχαριστώ.